Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Υπάρχει καμία περίπτωση άνθρωποι που μπαίνουν στο διαδίκτυο για να βρίσουν άλλους ανθρώπους να είναι σε καλή ψυχολογική κατάσταση? Και αν ναι, πιστεύεις ότι αυτό είναι χειρότερο από το να βρισκόντουσαν σε μια κακή ψυχολογική κατάσταση? Η αλήθεια είναι ότι κατά τη γνώμη μου, ελπίζω αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι βρίζουν να είναι σε κακή ψυχολογική κατάσταση και εκτιμώ ότι είναι, γιατί η μόνη εναλλακτική είναι απλώς ότι είναι κακοί και μπαίνουν και σχολιάζουν με κακία. Δηλαδή, πραγματικά δεν μπορώ να φανταστώ έναν άνθρωπο ο οποίος έχει σώστας φρένας, είναι πλήρως ικανοποιημένος με τη ζωή του. Μόλις πέρασε πολύ όμορφες στιγμές με τους φίλους του, με την οικογένειά του, γελάνε, γλεντάνε και λένε τι ωραία που πηγαίνουν τα πράγματα. Μόλις πέτυχε τους προσωπικούς τους στόχους, τους επαγγελματικούς τους στόχους και είπε να κάνει ένα διάλειμμα για να μπει στη σελίδα των Χαχανόματς να τους βρίσει. Και όχι μόνο στον Χαχανόματς. Όχι φυσικά, αν είναι δυνατόν. Τι, μόνο μία σελίδα θα καθόμαστε να βρίσουμε? Συνήθως είναι οι ίδιοι άνθρωποι οι οποίοι πάνε κυκλικά σε πολλές σελίδες, ιδίως σε σελίδες οι οποίες έχουν και πολλούς ακολούθους. Να μην πάμε σε καμιά μικρή σελίδα που είναι 3 και ο Κούκος και πει ο άλλος «Hey, ποιος είσαι εσύ και γιατί με βρίζεις?» Αυτή είναι η σελίδα που ποστάρω και βλέπουν τα post μου οι φίλοι μου και η οικογένειά μου. Όχι κι άλλες 100 με 200.000 ανθρώπων, όπου εκεί κάπως αισθάνονται αυτοί οι άνθρωποι ότι χάνονται κιόλας μέσα στο πλήθος. Αυτοχαρακτηρίζονται και ως άνθρωποι κριτικής σκέψης, οι οποίοι πήγαν πολύ απλά να σου πούνε πόσο απέσια μιλάς, πόσο απέσια τα κάνεις όλα και πόσο απέσια είναι η ζωή σου γενικότερα. Και όχι τίποτα άλλο. Συγγνώμη, είναι η άποψή του. Αυτό θα ρωτούσα τώρα. Δηλαδή, εσύ δεν δέχεσαι καμία αρνητική άποψη? Θέλεις δηλαδή να σου χαϊδεύουν τα αυτιά? Μα φυσικά. Από πότε όμως η άποψη είναι ότι βρωμάς? Ότι είσαι απέσιος, ότι τα κάνεις όλα χάλια. Μα αφού είσαι δημόσιο πρόσωπο. Εκθέτεις τον εαυτό σου. Η ζωή σου είναι δημόσια τώρα. Είσαι δημόσιο πρόσωπο. Είμαι. Αφού με χαρακτήρισε ένας άνθρωπος στο διαδίκτυο δημόσιο πρόσωπο, κατάλαβα ότι λογικά θα είμαι. Δεν μπορεί να το λέει έτσι τυχαία. Η ζωή σου όμως την ξέρουν οι άλλοι. Την εκθέτεις. Άρα δεν μπορώ να σε βρίσω εγώ. Δηλαδή δεν μπορώ να πω τη γνώμη μου ότι το σπίτι που πας είναι άθλιο και ότι πρέπει να πας αλλού ή πρέπει να βάλεις παπούτσια ή ότι πρέπει να κάνεις οτιδήποτε. Δηλαδή, εγώ δεν έχω λόγο πάνω στη δική σου ζωή, εφόσον την έχω δει. Αυτό θες να πεις? Η αλήθεια είναι ότι κατά κύριο λόγο ο άνθρωπος που έχει λόγο για τη ζωή μου είναι επειδή του το επιτρέπω. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει φτάσει σε μια σελίδα που αναρτώ πράγματα και σχολιάζει, κατά κύριο λόγο συνεχίζει να το κάνει επειδή του επιτρέπω να το κάνει. Και ως εκ τούτου, σίγουρα υπάρχει εκεί πέρα ένα μερίδιο ευθύνης δικό μου, γιατί θα μπορούσα πολύ απλά να πω συγγνώμη. Blog. Ναι, μα αν είναι δυνατόν να πούμε. Δηλαδή, από πού και ως πού θεωρεί ένας άνθρωπος ότι επειδή εγώ αναρτώ πράγματα σε μια σελίδα, ταυτόχρονα οφείλω να δεχτώ οποιοδήποτε αρνητικό σχόλιο το οποίο το βαφτίζει αυτός ο άνθρωπος ως άποψη, ενώ στην πραγματικότητα είναι ένας σάκος του box η σελίδα μου και εγώ και θεωρεί αυτός ο άνθρωπος για κάποιο λόγο ότι είμαι κάποιο είδους video game, όπου όσο περισσότερο βρίσουμε αυτόν τον άνθρωπο, τόσο περισσότερο θα πάρουμε level up και θα ανέβουμε στο επόμενο επίπεδο για να πάμε να νικήσουμε αυτό το βίντεο παιχνίδι, γιατί μόλις ολοκληρώσαμε 1 εκατομμύριο αρνητικά σχόλια από προχθές. Ναι, όμως είσαι κακός. Και θα κάνεις όλα χάλια, να μην στο πει κάποιος για να σώσει και τους ανθρώπους γύρω σου, ρε παιδί μου. Το γατάκι που το ταΐσαμε λίγο, δηλαδή τι φταίει? Και τα ρούχα που τα πλύναμε με λάθος τρόπο, ξέρεις ότι κάποιος μπορεί να το δει και να το κάνει έτσι όπως το κάναμε. Να επαναλάβει το βίντεο που ήταν ξεκάθαρα διδακτικού χαρακτήρα. Δηλαδή οι άνθρωποι δεν δείχνουν τις εμπειρίες τους, προσπαθούν να διδάξουν τους άλλους και εφόσον εμφανίζεται στην αρχική μας ζωή χωρίς να το θέλουμε, στην αρχική μας σελίδα, τότε τι μπορούμε να κάνουμε άλλο εκτός από το να συνετήσουμε τους ανθρώπους ένα σχόλιο τη φορά? Το πιο ωραίο απ' όλα είναι ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι σου λένε ένα κατεβατό, ένα απέσιο σχόλιο τη φορά, τοξικότατο φυσικά, για το πόσο απέσιος είσαι, πόσο απέσιο παράδειγμα δίνεις όλους τους ανθρώπους κλπ. Αλλά το πιο ωραίο, είναι δυνατόν να απαντάς? Μα μόνο ένας άνθρωπος, ένα άτομο χαμηλής παιδείας θα τολμούσε να απαντήσει σε ένα τέτοιο σχόλιο. Γιατί ως γνωστόν, οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν υψηλό επίπεδο, υψηλό μορφωτικό επίπεδο, υψηλή αυτογνωσία, δέχονται ένα σχόλιο που τους λένε οι άλλοι άνθρωποι ότι είναι απέσιοι, τρισάθλοι, σιχαμεροί και δεν απαντάνε κιόλας. Αν είναι δυνατόν να απαντήσουμε κιόλας σε κάτι τέτοιο, προφανώς και φταίμε, έτσι δεν είναι? Από την άλλη μεριά, οι άνθρωποι που συνήθως μπαίνουν σε αυτές τις σελίδες να βρίσουν είναι και οι πιο σημαντικοί υποστηρικτές αυτής της σελίδας. Κοίταξε, εκτός του ότι είναι η πραγματικότητα και όντως στην πραγματικότητα αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ξοδεύουν τόσο χρόνο, επενδύουν όλο αυτόν τον ελεύθερο χρόνο που έχουν, ο οποίος παρεπτόντως είναι και λίγο ύποπτο το ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν τόσο ελεύθερο χρόνο. Δηλαδή, πραγματικά να το καταλάβουμε, ένας άνθρωπος ο οποίος μπαίνει στη διαδικασία να απαντήσει σε κάποιον σχετικά με το ίδιο του το υλικό, το καταλαβαίνω. Αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος ξαφνικά βρίσκει όλη τον χρόνο αυτόν για να γράψει ένα κατεβατό, μπαίνοντας σε σελίδες, σχολιάζοντας για επεισόδια ανθρώπων που έχουν αναρτήσει πριν από χρόνια και βρίσκοντας όλες αυτές τις μικρές λεπτομέρειες που σχολιάζουν. Αλλά εκεί που θα φτάσω δεν είναι στο γεγονός ότι ναι,
παράγουν ένα τεράστιο όφελος όσον αφορά τους αλγορίθμους στα social media και βοηθάνε και στηρίζουν φυσικά με αυτή τη δραστηριότητα, γιατί είναι πολύ καλύτερο να έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος περνάει 7 ώρες την ημέρα στη σελίδα σου, παρά να έχεις 7 ανθρώπους που περνάνε από 1 ώρα την ημέρα στη σελίδα σου. Γιατί έτσι είναι και πολύ πρακτικό. Έχεις εκεί τον άνθρωπο να δουλεύει σταθερά, δεν χρειάζεται να μπλέκουμε τώρα με τις διαδικασίες που θα κάνουμε προώθηση το υλικό μας και τη σελίδα μας, οι content creators. Οι content creators έχουν τους νούμερο 1 υποστηρικτές τους, οι οποίοι αυτοχαρακτηρίζονται ως haters και λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο. Αλλά δεν πάω εκεί. Δεν με ενδιαφέρει τόσο αυτό. Προφανώς και οι content creators μπορούν να κερδίσουν πάρα πολλά από αυτό. Αυτό το οποίο με θλίβει και με ενοχλεί εμένα είναι η τοξικότητα. Αυτή η διαιώνιση της τοξικότητας αυτών των ανθρώπων, οι οποίοι ξαφνικά, εκεί που υπάρχει ένα πολύ ωραίο κλίμα, πολύ ωραίο πνεύμα, όλοι οι άνθρωποι συνυπάρχουν ειρηνικά, λένε την άποψή τους, σεβόμενοι ο ένας τον άλλον, εμφανίζεται ένας άνθρωπος ο οποίος τραυματίζει ψυχολογικά ολόκληρη την κοινωνική ομάδα με την οποία συναναστρέφεται, και όλοι οι άνθρωποι φτάνουν στο σπίτι τους αισθανόμενοι άσχημα, σαν να έχουν καταπιεί το δηλητήριο μιας οχιάς και λένε γιατί ρε παιδί μου, αυτός ο άνθρωπος τόση κακία πια. Και τελικά αρκεί ένας άνθρωπος για να χαλάσει τη μέρα πολλών ανθρώπων, τη διάθεση πολλών ανθρώπων. Δεν θα έπρεπε. Τέλος πάντων, επειδή μόλις συνειδητοποίησαμε ότι ο Κωνσταντίνος έχει μάθημα σε 3 λεπτά και το σπίτι είναι 2 λεπτά μακριά από εδώ, αποφασίσαμε να κλείσουμε αυτό το βίντεο με λίγο κουτσό και λέγοντας επίσης ότι πρέπει να είμαστε υπομονετικοί με τους ανθρώπους μας που αντιμετωπίζουν οποιοδήποτε ψυχολογικό πρόβλημα και να τους συμπεριφερόμαστε όπως θα θέλαμε να συμπεριφέρονται οι άλλοι μας αν βρισκόμασταν στη δική τους θέση. Αυτό το αγκάθι, ρε παιδί μου. Αυτό το αγκάθι μπορεί να είναι και κυριολεκτικό και μεταφορικό. Πρέπει να αντέξεις αυτό το αγκάθι. Τι να κάνουμε? Φτάσαμε στην ώρα μας, αυτό έχει σημασία. Παρά τα εμπόδια.